Γεια χαρά σε όλους, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο του Web Clips και σήμερα θα κάνουμε αυτήν εδώ την κατασκευή. Δεν ξέρω αν την γνωρίζετε, αλλά αυτή εδώ η κατασκευή χρησιμοποιούταν πολύ στο Μεσαίωνα και την χρησιμοποιούσαν κυρίως για άτομα τα οποία είχαν διαπράξει κάποιο έγκλημα, κάποιο αδίκημα. Είναι ένας κλειός, ένας μεσονικός κλειός ή αλλιώς διαπομπευτής, ο οποίος χρησιμοποιούταν στους ανθρώπους που είχαν διαπράξει το πρόβλημα, το έγκλημα και ξεφτιλιζόταν μπροστά στο κοινό. Τέλος πάντων, αυτή είναι η ιστορία στο περίπου και πάμε να ξεκινήσουμε. Όπως βλέπετε, έχω ήδη έναν έτοιμο και θα σας δείξω πώς μπορούμε να φτιάξουμε έναν εύκολα και γρήγορα στο σπίτι για RPG games, board games όπως έχω προαναφέρει, παράδειγμα το Warhammer. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Παίρνουμε στην αρχή ένα μακετόχαρτο περίπου 3 χιλιοστών και ξεκινάμε πάντα με μία βάση. Θα χρειαστείτε ένα κοπίδι, μολύβι, μία κόλλα που ακόμα δεν έχω πάει να αγοράσω αυτή που πρέπει, κυρίως η ξυλόκολλα είναι αυτή που είναι καλή για αυτές τις κατασκευές, γιατί αυτή καίει το μακετόχαρτο. Έναν χάρακα, μία οδοντογλυφίδα και ένα ψαλιδάκι. Εντάξει, αυτά είναι τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε. Είναι πολύ εύκολο να τα βρούμε και πάμφθηνα. Λοιπόν, πάμε να κόψουμε μία βάση στο περίπου να είναι 5 με 5x6. Πάμε 5x6. Προσπαθήστε να είναι όσο πιο ωραία, πιο ευθεία η βάση για να βγει και πιο ωραία η κατασκευή, εντάξει. Λοιπόν, 5x6, κάτσε να κάνουμε το μήκος της, 6 επί 5. Λοιπόν, να τραβήξουμε λίγο τις γραμμούλες μας. 6 και 5. Παίρνουμε το κοπίδι μας. Πάντα όπως μπορείτε φυσικά, εμένα μου βολεύει να χρησιμοποιώ το χάρακα. Πάντα να κόβετε με το χάρακα, το έχω προαναφέρει, για να βγαίνουν ευθεία οι γραμμές όσο δυνατόν. Λοιπόν, κόπηκε η μία πλευρά. Πάμε να κόψουμε και την άλλη πλευρά. Επίσης, ένα tips που θα ήθελα να σας πω είναι, αν γίνεται και βρείτε χάρακα ο οποίος να είναι με έτσι διαφάνεια όπως αυτός εδώ, για να μπορείτε να βλέπετε από κάτω. Λοιπόν, κόψαμε την βάση μας. Όπως θα δείτε, έχω κάνει και εδώ μία βασούλα. Κόψαμε και εδώ μία βάση. Θα την κάνω λίγο μεγαλύτερη εδώ πέρα. Και πάμε να δούμε τι χρειαζόμαστε. Έχουμε τη βάση μας έτοιμη. Οπότε, παίρνουμε ένα μακετόχαρτο. Όπως βλέπετε, αυτό είναι χρησιμοποιημένο ήδη. Οπότε, όπως έχω πει, χρησιμοποιείτε ό,τι μακετόχαρτο μπορείτε για εξοικονόμηση. Αφήνουμε λίγο τη βασούλα μας πέρα. Και πάμε να φτιάξουμε, να κόψουμε περίπου στο 1,5 εκατοστό, να κόψουμε 2 κολόνες, ας το πούμε, όπου θα στηριχτούν οι 2 βάσεις στο κέντρο. Θα σας δείξω τι εννοώ. Λοιπόν, πάμε να κόψουμε. Με προσοχή. Αργά πάντα. Μην ξεκινάτε απότομα και προσέχετε κάθε φορά που χρησιμοποιείτε το κοπίδι, γιατί είναι πολύ επικίνδυνο να κοπείτε και να ξεφύγει. Λοιπόν, κόψαμε τις 2 βάσεις μας, οι οποίες θα βγουν κάπου εδώ πέρα, κάπως έτσι. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα θα τις μικρύνω λίγο πιο κοντές,
περίπου θα τις κάνουμε στα 4. Εδώ και 4 εδώ. Εντάξει. Πιστεύω 4 εκατοστά είναι ένα καλό μέγεθος, το 4 εκατοστά. Γιατί μιλάμε πάντα για επιτραπέζια παιχνίδια, για RPG. Ερχόμαστε και κόβουμε, χαράσουμε πρώτα ήρεμα με προσοχή. Δεν πετάμε τίποτα, μπορεί να χρησιμεύσουν, δεν πετάμε τίποτα. Έχουμε τις δύο βασούλες μας και πάμε να σας δείξω πως αυτές τις δύο βασούλες θα τις κάνουμε πιο όμορφες. Τις βάζουμε μαζί και παίρνουμε το κοπίδι και ελαφρά κόβουμε αυτήν εδώ την περιοχή. Δηλαδή τις δύο γωνίτσες πάμε και τις ελαφρά τις κόβουμε. Αυτό γιατί? Αυτό μας δείχνει πιο εύκολα ότι η κατασκευή φαίνεται ξύλινη. Εντάξει. Πάμε να κάνουμε το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Είναι καλά για να δούμε, προσπαθήστε να είναι στο ίδιο. Και πάμε να κάνουμε το ίδιο στην άλλη πλευρά. Εντάξει. Πάμε να το κόψουμε με προσοχή όσο μπορούμε. Βλέπετε, και έχουμε δύο ίδια. Το είδατε? Οπότε, αφού τελειώσαμε με αυτά τα δύο, τα αφήνουμε προς στιγμήν στην άκρη και πάμε να κατασκευάσουμε και την κεντρική. Δηλαδή, αυτές θα είναι δύο βάσεις και θα κατασκευάσουμε το ενδιάμεσό τους. Ερχόμαστε για να μετρήσω. Πιστεύω αυτό εδώ το κομμάτι μας χρησιμεύει. Είδατε, όλα τα κομμάτια χρησιμεύουν. Θα το κόψω. Είναι καλό το κομμάτι και σαν μέγεθος. Λοιπόν, κοιτάμε αν κάνει fit καλό. Κάνει καλό fit. Για να δω. Ναι, είναι καλό το μέγεθός του. Θα το μικρύνω λίγο ακόμα, μισό χιλιοστό. Περίπου. Όχι παραπάνω. Το βλέπετε? Και μετράμε να δούμε πόσο είναι λίγο η διαστάση του. Είναι 2,5 επί 5,5. Εντάξει, πάμε λοιπόν στο πλάτος του και 2,5 θα το πάρουμε περίπου στη μέση. Δηλαδή στο 1,2, 1,3, κάπου εδώ. Εντάξει, και παίρνουμε τώρα το χάρακά μας και χαράσουμε μία ευθεία καθ' όλο το μήκος. Πιέστε το μολύβι χωρίς όμως να σκίσετε το μακετόχαρτο, ίσα ίσα απλά να δημιουργήσει το βαθούλωμα. Δείτε το. Εντάξει, το αισθάνεστε με το δάχτυλο. Και τώρα ερχόμαστε και τι κάνουμε? Παίρνουμε αυτό εδώ το εργαλείο. Θα το βρείτε σε καταστήματα που πουλάνε εργαλεία, στόκους, υπάρχουν. Και ερχόμαστε περίπου στο κέντρο αυτού εδώ. Είναι 5,5, οπότε εμείς το βάλουμε 2,5, 2,7 περίπου. 2,5, 2,7 κάπου εδώ. Κάπου εδώ 2,7. Στο κέντρο του, έτσι. Ερχόμαστε. Μια ελαφριά γραμμή για να ξέρουμε περίπου που θα κόψουμε. Κάπου εδώ που θα τρυπήσουμε. Και
ερχόμαστε και με αυτό εδώ ανοίγουμε μια τρύπα στη μέση. Το τρυπάτε μέχρι να βγει από την άλλη. Δείτε το. Το είδατε? Βγήκε από την άλλη. Συνεχίζετε μέχρι να περάσει όλο απέναντι. Εσείς, αν δεν έχετε αυτό εδώ το εργαλείο, μπορείτε να πάρετε μια δοντογλυφίδα, ένα μολύβι και να το τρυπήσετε. Οτιδήποτε αιχμηρό. Εντάξει. Δείτε το. Η τρύπα αυτή είναι πολύ μικρή φυσικά, γιατί υποτίθεται ότι εδώ πέρα στην κεντρική τρύπα μπαίνει το κεφάλι του αιχμαλώτου. Οπότε εμείς θα κάνουμε πιο μεγάλη την τρύπα. Θα χρησιμοποιήσω και ένα μολύβι για να μεγαλώσω την τρύπα. Δείτε πως πάχυνε. Συνεχίζουμε και από πίσω και από τις δύο πλευρές, πάντα. Συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο. Βλέπετε? Πώς φαίνεται? Το περνάμε καλά, να μπορεί να περνάει όλο το μολύβι. Και έχουμε το κολάρο για το λαιμό του. Τώρα ερχόμαστε πάλι και μετράμε. Θα χρειαστεί να κάνουμε άλλες δύο τρύπες, εδώ και εδώ, για να μπουν τα χέρια, υποτίθεται. Οπότε είναι περίπου 2 κάτι με 2 κάτι, οπότε θα το βάλουμε στο 1,3 κάπου εδώ με 1,3 κάπου εδώ. Και αφού έχουμε αυτό εδώ, ερχόμαστε και κάνουμε το ίδιο πράγμα εδώ πέρα. Σε αυτά εδώ τα σημεία. Ερχόμαστε, τρυπάμε. Κοίτα το. Πέρασε. Το είδατε? Συνεχίζουμε, το τρώμε γύρω γύρω. Το βλέπετε? Και ερχόμαστε και κάνουμε και τον ίδιο. Με τον ίδιο τρόπο την άλλη πλευρά. Συνεχίζω, το τρυπάω κυκλικά. Το είδατε? Έχουμε την κεντρική και τις δύο πλαϊνές, δεξιά και αριστερά, που μπαίνουν τα χέρια. Λοιπόν, τώρα τι κάνουμε? Παίρνουμε τη βασούλα μας και ερχόμαστε. Πριν πάρουμε τη βάση θα το κάνουμε πιο εύκολο. Και επειδή θέλουμε να κάνουμε αυτήν εδώ την κατασκευή ακριβώς, αυτό το πράγμα, θα τα κολλήσουμε από τώρα με την ούχου για να βγει πιο γρήγορη η κατασκευή μας. Ερχόμαστε, βάζουμε την ούχου, προσέχετε να είναι στο κέντρο, βάζουμε και ούχου από την άλλη πλευρά, αλλά όπως είπα μην ξεχνάτε, προτιμότερο είναι η ξυλόκολλα, γιατί αυτή καίει το φελιζόλ. Υπολογίστε να είναι το ύψος ίδιο. Βλέπετε? Υπολογίστε λοιπόν να είναι το ίδιο. Το κρατάμε έτσι για λίγο μέχρι να κολλήσει και τα λέμε σε λίγο. Είμαστε πάλι ξανά πίσω. Λοιπόν, περίπου 10 λεπτάκια
Έτοιμο, κόλλησε, δείτε το. Το βλέπετε? Έχει κολλήσει. Και τι κάνουμε τώρα? Παίρνουμε τη βασούλα μας που είχαμε ετοιμάσει από την αρχή. Το βλέπετε? Ή πιο μια μεγαλύτερη, γιατί από ό,τι βλέπετε βγήκε λίγο μεγαλύτερο. Παίρνουμε μια μεγαλύτερη βάση και θα κολλήσουμε την κατασκευή μας πάνω στη μεγάλη βάση, την κύρια βάση μας. Τώρα, το πόσο μεγάλη ή μικρή θα είναι η κατασκευή σας, αυτό εξαρτάται καθαρά από εσάς, σε τι σκοπό θέλετε για ποιο σκοπό θέλετε να το χρησιμοποιήσετε. Εγώ, επειδή ασχολούμαι με τα επιτραπέζια, τα RPG, τις κάνω τις μινιατούρες μικρές, αρκετά μικρές. Δηλαδή, αυτήν εδώ η κλίμακα είναι μεγαλύτερη από αυτήν που θα σας δείξω, που σας έδειξα στην αρχή. Οπότε, είναι και πιο εύκολο για εσάς και πιο κατανοητό. Βλέπετε, έχω βάλει την κόλλα γύρω-γύρω. Βλέπετε, δείτε το. Και για να το κάνετε λίγο πιο τρομακτικό, τι κάνετε? Παίρνετε την οδοντογλυφίδα και κόβουμε τις δύο άκρες της. Αυτήν και αυτήν. Και έρχεστε και εδώ έχω λίγο κόλλα που μου έπεσε πριν και τι κάνετε? Βάζετε ένα καρφί εδώ και το ίδιο θα κάνετε και στην άλλη πλευρά. Ένα καρφί. Βλέπετε? Φαίνεται πιο τρομακτικό, πιο επικίνδυνο και πιο όμορφο. Είναι μια ωραία τεχνοτροπία. Λοιπόν, τώρα, τι έχει μείνει? Αφού η κατασκευή μας έχει τελειώσει, σημαντικός είναι ο χρωματισμός. Πριν όμως φτάσουμε στο χρωματισμό, όπως σας είπα κάθε φορά στο τέλος, τι χρειαζόμαστε? Στόκο. Οπότε, έρχομαι, ανοίγω το στόκο και όπως σας είπα, αν έχετε κάποια σπατουλίτσα για να μπορείτε να σπατουλάρετε, καλώς. Εγώ χρησιμοποιώ την οδοντογλυφίδα, γιατί κυρίως οι μινιατούρες μου είναι μικρές, πολύ, και διευκολύνει για να καλύπτω τα κενά. Και ξεκινάμε και στοκάρουμε. Στοκάρουμε όλη μας την κατασκευή. Γύρω-γύρω. Δείτε το πόσο ωραία έχει γίνει. Γύρω-γύρω. Συνεχίζουμε και στοκάρουμε όλες τις πλευρές της. Δείτε το. Του δίνει πραγματικά ένα πολύ όμορφο σχήμα και φαίνεται πραγματικά ξύλινο. Οπότε αφού στεγνώσει το πρώτο στρώμα του στόκου, μπορείτε να κάνετε και τεχνοτροπίες. Δηλαδή να προσθέσετε λίγο στόκο ακόμα και να κάνετε τα λεγόμενα νερά που κάνει το ξύλο. Εντάξει, με αυτόν τον τρόπο συνεχίζετε όλη την κατασκευή μέχρι και τη βάση. Ακόμα βάφετε με στόκο όλη τη βάση, όπως θα δείτε, γιατί και αυτή θα βαφτεί, θα είναι ξύλινη. Οπότε τα χρώματα που θα χρησιμοποιήσουμε για αυτήν την κατασκευή, όπως σας είπα, θα είναι πράσινο, καφέ και άσπρο. Με αυτά θα κάνουμε μίξεις για να βγάλουμε ένα ωραίο ξύλινο χρώμα. Εντάξει. Οπότε τελειώνοντας αυτό που σας είπα, στο τέλος θα έχετε αυτό εδώ. Αυτή είναι εδώ την όμορφη κατασκευή. Το βλέπετε? Αυτό ήταν το βιντεάκι. Αυτό είναι η κατασκευή για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε, να σας βοηθήσει και καλά παιχνίδια να έχετε. Λοιπόν, θα τα πούμε την επόμενη φορά. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.